Γεια σας παιδιά, πάμε να μάθουμε ιστορία της τρίτης δημοτικού. Είμαστε στις περιπέτειες του Οδυσσέα και θα δούμε το έκτο και τελευταίο κεφάλαιο. Ο Οδυσσέας σκοτώνει τους μνηστήρες. Την άλλη μέρα ξανάρθαν οι μνηστήρες στο παλάτι. Οι δούλες έστρωσαν τα τραπέζια και εκείνοι πάλι άρχισαν να τρώνε και να πίνουν. Τότε η Αθηνά έβαλε στο νου της Πηνελόπης να φέρει το τόξο του Οδυσσέα και τα βέλη του και 12 τσεκούρια που είχαν μια τρύπα στην κορφή. Ο Εύμεος, ο χειροβοσκός, έστησε τα τσεκούρια στη σειρά και η Πηνελόπη είπε: «Ακούστε με μνηστήρες, όποιος μπορέσει να λυγίσει αυτού του τόξου τη χορδή και να ρίξει ένα βέλος που θα περάσει μέσα από τις τρύπες των 12 τσεκουριών, αυτός θα γίνει άντρας μου». Άρχισαν τότε όλοι οι μνηστήρες ο ένας μετά τον άλλον να δοκιμάζουν, μα κανείς δεν μπόρεσε να τεντώσει τη χορδή. Ζήτησε τότε και ο Οδυσσέας να δοκιμάσει. Η Πηνελόπη έφυγε και η Αθηνά αμέσως έδωσε στον Οδυσσέα την πρώτη του μορφή. Εκείνος άρπαξε το τόξο, τέντωσε αμέσως τη χορδή και έριξε ένα βέλος που πέρασε σαν αστραπή ανάμεσα από τις τρύπες όλων των τσεκουριών. Τότε οι μνηστήρες κατάλαβαν ποιος ήταν και τρόμαξαν. Αμέσως ο Εύμεος και η Ευρύκλεια έκλεισαν όλες τις πόρτες και ο Οδυσσέας άρχισε να σημαδεύει τους μνηστήρες που προσπαθούσαν να σωθούν. Δίπλα του ο Τηλέμαχος έριχνε και εκείνος με το τόξο. Τους σκότωσαν όλους και η Ευρύκλεια πήγε στην Πηνελόπη να της πει πως ήρθε ο Οδυσσέας. Εκείνη δεν την πίστεψε. Όταν όμως βεβαιώθηκε πως ο ξένος ήταν ο Οδυσσέας, τον αγκάλιασε και έκλαψαν και οι δύο από χαρά. Την άλλη μέρα το πρωί, ο Οδυσσέας πήγε να δει τον πατέρα του, τον Γερολαέρτη, που ζούσε μόνο στα κτήματά του. Πικραμένος ο γέροντας χρόνια περίμενε τον γιο του να γυρίσει και όταν είδε μπροστά του ζωντανό τον αγκάλιασε και έκλαψε πολλή ώρα. Οι συγγενείς όμως των μνηστήρων πήγαν οπλισμένοι στο παλάτι να βρουν τον Οδυσσέα και αφού δεν τον βρήκαν εκεί, πήγαν στο κτήμα του Λαέρτη. Πήραν τότε ο Οδυσσέας και ο Τηλέμαχος τα όπλα τους και ετοιμάστηκαν για μάχη. Ήρθε όμως η Αθηνά από τον Όλυμπο, στάθηκε ανάμεσά τους και τους είπε: «Σταματήστε τον πόλεμο και γίνετε όλοι φίλοι». Τότε όλοι άφησαν τα όπλα τους και ορκίστηκαν πίστη στον Οδυσσέα. Ο Οδυσσέας έζησε από τότε ευτυχισμένος και βασίλεψε πολλά χρόνια στην αγαπημένη του πατρίδα, την Ιθάκη. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και σας περιμένουμε στο επόμενο μάθημα.